Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα γλυκό του κουταλιού δαμάσκηνο. Είναι τόσο εύκολο και τόσο γρήγορο που δεν φαντάζεστε. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να βάλετε όλα τα υλικά μέσα σε ένα ταψί, να ανακατέψετε όλα τα υλικά σας και να ψήσετε το γλυκό σας μέσα στο φούρνο. Ναι, και όμως γίνεται. Δεν θα κουραστείτε καθόλου. Ένα γλυκό του κουταλιού δαμάσκηνο, κληρονομιά της μαμάς μου. Μπορεί να μην είναι εδώ αυτή τη στιγμή, αλλά είμαι σίγουρη μας βλέπει, μας καμαρώνει και είναι για εμάς υπερήφανη. Φίλοι μου, ας αρχίσουμε. Πήγα στο περιβόλι μου και μάζεψα τα βιολογικά δαμάσκηνα που έχω. Τα έπλυνα πάρα πολύ καλά, τα άνοιξα στη μέση, αφαίρεσα το κουκούτσι και τα έκοψα έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ελέγξετε εσωτερικά τα δαμάσκηνά σας. Σε περίπτωση που έχουν σκουλικάκια, χτυπήματα ή οτιδήποτε άλλο, να μπορέσετε να τα αφαιρέσετε. Συνολικά έχω 6 κιλά δαμάσκηνα. Εσείς όμως θα θυμάστε, για κάθε 1 κιλό δαμάσκηνο χρησιμοποιούμε 500 γραμμάρια ζάχαρη. Θα προσθέσω τη ζάχαρη μέσα στο ταψί. Θα ανακατέψω να πάει παντού. Τα μυρωδικά που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ένα μεγάλο κλονάρι αρμπαρόριζα. Σε περίπτωση που δεν έχετε αρμπαρόριζα, μπορείτε να το αντικαταστήσετε με 2-3 στικ βανίλιας. Και θέλω και ένα ξυλάκι κανέλας. Θέλω να τα θάψετε μέσα, να μην καούν, γιατί θα το ψήσουμε στο φούρνο αυτό το γλυκό. Όταν καθαρίζουμε τα δαμάσκηνα, καλό θα ήταν να φοράμε γάντια, γιατί έχουν την ιδιότητα να μαυρίζουν τα χέρια μας. Έχουμε ανακατέψει όλα τα υλικά μας μέσα στο ταψί και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε το γλυκό μας μέσα σε προθερμασμένο φούρνο στους 250 βαθμούς Κελσίου και να ψήσουμε για 1,5 έως 2 ώρες. Σε περίπτωση που ο δικός σας ο φούρνος είναι αρκετά ισχυρός, καλό θα ήταν να μειώσετε τη θερμοκρασία στους 200 βαθμούς. Θα βάλουμε το ταψί μας στη μέση του φούρνου. Θα ψήσουμε στις αντιστάσεις. Δεν θα προσθέσουμε επιπλέον νερό, χυμό ή οτιδήποτε άλλο στη υγρασία, γιατί το ίδιο το δαμάσκηνο έχει αρκετή υγρασία και θα δείτε ότι θα γεμίσει το ταψί σας με τους χυμούς του δαμάσκηνου. Αυτή τη 1,5 με 2 ώρες που θα ψήνετε το γλυκό μας, θέλω να ανακατέψετε 2 με 3 φορές, όχι περισσότερο. Δεν θέλω να λιώσει το δαμάσκηνο, γιατί ήδη είναι πάρα πολύ ώριμο, οπότε λιώνει στο χέρι. Έχω το γλυκό μου μέσα στο φούρνο τουλάχιστον για 30 λεπτά και τώρα θα σκεπάσω με ένα χαρτί ψησίματος. Αυτή τη στιγμή το δαμάσκηνο το ψήνω μέσα στο φούρνο τουλάχιστον 1,5 ώρα. Θα προσθέσω χυμό λεμόνι. Για κάθε 1 κιλό δαμάσκηνο χρειάζομαι 1 με 2 κουταλιές της σούπας χυμό λεμόνι. Βλέπετε, είναι ακέραιο, δεν έχει λιώσει, είναι εξαιρετικό. Κοιτάξτε ένα υπέροχο χρώμα που έχει το σιρόπι μου. Θα προσθέσω μέσα 1 με 2 κουταλιές της σούπας γλυκόζι. Φυσικά αυτό είναι προαιρετικό. Εάν δεν το θέλετε, εννοείται μπορείτε να μην το προσθέσετε. Όμως έτσι θα είστε σίγουροι ότι δεν πρόκειται να ζαχαρώσει το γλυκό σας. Ανακατέψτε. Θα θυμάστε ότι για κάθε 1 κιλό δαμάσκηνο χρειάζεστε 1 κουταλιά της σούπας γλυκόζι. Και ένα πολύ μεγάλο μυστικό. Για να μπορέσετε να αναδείξετε 100% τη γεύση του φρούτου, θα προσθέσετε ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού αλάτι.
Ανακατέψτε το ώστε να πάει παντού. Θα επαναφέρω το γλυκό δαμάσκηνο μέσα στο φούρνο για να ψήσω ακόμα 1/4 και μετά θα απενεργοποιήσω το φούρνο μου και θα αφαιρέσω το ταψί μου μέσα από το φούρνο. Είμαστε έτοιμοι. Όπως βλέπετε το φρούτο μου είναι ακέραιο, δεν έχει λιώσει. Έχει ένα εκπληκτικό άρωμα, έχει μυρίσει το σπίτι καταπληκτικά φίλοι μου. Βλέπετε, αχνίζει ακόμα, είναι τέλειο. Θα το αφήσουμε να κρυώσει πάρα πολύ καλά για να το μεταφέρουμε μέσα σε βαζάκια. Εάν κάνουμε το λάθος να το μεταφέρουμε τώρα, το δαμάσκηνο θα λιώσει και αυτό δεν το θέλουμε. Όταν κρυώσει πάρα πολύ καλά το γλυκό του κουταλιού δαμάσκηνο, θα το μεταφέρετε μέσα σε βαζάκια αποστηρωμένα. Και απευθείας θα το βάλετε μέσα στο ψυγείο. Εκεί μπορεί να συντηρηθεί τουλάχιστον για έναν ολόκληρο χρόνο. Μεγάλο μυστικό! Πρέπει οπωσδήποτε να καλύψετε το φρούτο σας με σιρόπι και να μην είναι έτσι. Σε περίπτωση που το φρούτο είναι πάνω από το σιρόπι, τότε πολύ απλά θα σας χαλάσει το γλυκό σας, όσο και καλά να το έχετε βράσει. Και αυτό δεν το θέλουμε. Πρέπει να καλύψετε οπωσδήποτε το φρούτο με σιρόπι. Ένα εύκολο και γρήγορο γλυκό που πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε. Φίλοι μου, καλή επιτυχία και καλή απόλαυση. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά φίλοι μου. Πολλά φιλάκια!